Λοιπόν, γεια σας. Βρισκόμαστε μαζί με τον συμπλόγκερ Γαβρίλ. Πες γεια σου στον κόσμο σου. Χαίρετε. Στην οδό Θησέως, στο μοναστηράκι. Θησέως λέγεται. Έτσι νομίζω, Θησέως δεν λέγεται, ή κάνω λάθος. Λες να παραπληροφορώ τον κόσμο. Δεν αποκλείεται. Είναι δεύτερη μέρα των Χριστουγέννων. Σήμερα γιορτάζουν Μανόλιδες. Έχεις κανένα Μανόλι? Πολλούς, αλλά άσε τώρα. Εντάξει, να τους πάρεις. Και χθες είχα και Χριστίνες και Χρήστους, δεν πήρα κανέναν, τίποτα, ένα γαϊδούρι. Πολύ μεγάλο γαϊδούρι. Λοιπόν, και μόλις ήπιαμε, τελειώσαμε ένα ωραίο καφεδάκι που πίναμε. Ωραίο καφεδάκι. Ήταν ωραίο αυτό το καφεδάκι. Και τώρα προχωρούμε προς το πεζόδρομο. Ποιο πεζόδρομο? Μιλάμε για το πιο μεγάλο πεζόδρομο της Ευρώπης. Ακριβώς. Αυτό το ξέρεις, έτσι? Δεν το ήξερα. Βεβαίως, ο πιο μεγάλος της Ευρώπης. Και... Ναι, και λιγότερο κόσμο και θα μπορέσουμε να κάνουμε το... Και δηλώσεις. Ναι, δηλώσεις και να ετοιμάσουμε έτσι ένα ωραίο βίντεο που θα σας το παρουσιάσουμε. Για να δείτε σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε, ας πούμε. Να δείτε τι ψώνιο που είναι ο Γαβρίλ. Εγώ δεν είμαι. Όχι, έτσι, Καλά, εντάξει, λοιπόν. Εγώ λοιπόν που είμαι ένα ψώνιο, τώρα συνεχίζω να είμαι on camera. Ωραία. Και πολύ μου αρέσει. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λίγο.